Τα παιδιά ήρθαν με πολύ εύσχυμο τρόπο, δεν πούλησαν τσαμπουκά, δεν πούλησαν τα ηλίκη. Αντίθετα, με πολύ ευγενικό τρόπο παρακάλεσαν να παίξουν το CD και ο Στέργιος ο Χατζηνικολάου και ο Χρήστος ο Μπάλας, ο διευθυντής του ραδιοφώνου, συμφώνησαν, έχουμε αυτό το CD, ας το ακούσουμε με προσοχή. Τα ξημερώματα της 5ης 20 Δεκέμβρη, αστυνομικές δυνάμεις παρουσία εισαγγελέα εισβάλλουν στην επί 22 χρόνια κατηλημμένη Βίλα Αμαλίας στη συμβολή των οδών Αχαρνών και Χέιδεν. 8 σύντροφοι και συντρόφισσες που βρίσκονταν στο κτίριο συλλαμβάνονται και τους αποδίδονται ανυπόστατες και βαριές κατηγορίες μετά από πολλή ώρη κράτηση, ενώ προσάγονται άλλοι 4 αλληλέγγυοι που προσέγγιζαν το χώρο της κατάληψης, καθώς επίσης και άλλοι 7 που επιχείρησαν να παρεύουν σε αρμόδια για το κτίριο αρχή του Δήμου Αθηναίων, οι οποίοι αφέθηκαν ελεύθεροι μετά από λίγη ώρα. Πραγματοποιείται άμεσα συγκέντρωση αλληλέγγυων απέναντι από το κτίριο, το οποίο από την πρώτη στιγμή μέχρι τώρα εξακολουθεί να φυλάσσεται από ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις. Η αρχική ανώνυμη καταγγελία περί διακίνησης ουσιών που αναπαράχθηκε από τις πρώτες ώρες από τα γνωστά ρουφιανομίδια ήταν προσχηματική. Εξάλλου η καταγγελία αυτή λίγη σημασία έχει μετά τις δηλώσεις του Υπουργού Προστασίας του Πολίτη Δένδια σχετικά με υλοποίηση της πρωθυπουργικής εντολής Σαμαρά για αποκατάσταση της νομιμότητας σε έναν ακόμα χώρο ανομίας. Ο Πρωθυπουργός με ιδεασμούς εθνικόφρονο αυτοκράτορα Σαμαράς έδωσε μια κομβική εντολή καταστολής. Ο ομοειδεάτης ερήφης του Δένδιας μας βάφτισε αιστεία ανομίας και έστειλε τους έμεις τους πρέτορες του να αποκαταστήσουν την νομιμότητα. Ενώ οι κεντροαριστεροί συγκυβερνήτες τους μαζί με τον Δημοκράτη Δήμαρχο Καμίνη καμώνονται τους πόντιους πιλάτους. Οι αναβαθμισμένοι κοινοβουλευτικά νεοναζί και όλο το φασιστικό σκυλολόι χαίρεται σιωπηλά, βλέποντας τους ένστολους ψηφοφόρους τους να τους ανοίγουν δρόμο και να καταφέρουν προσωρινά αυτό που δεν κατάφεραν τόσα χρόνια όλες οι προηγούμενες κρατικές και παρακρατικές επιθέσεις εναντίον μας. Μιλούν για κουκουλοφόρους οι απόγονοι των κατοχικών κουκουλοφόρων, των δοσύλλογων και των μαυραγοριτών. Μιλούν για στρατηγία της βίας, αυτοί που ματώνουν και βομβαρδίζουν με χημικά κάθε απεργία και κάθε διαδήλωση, αυτοί που καταστέλνουν και στοχοποιούν κάθε εργατική κινητοποίηση, κάθε κατάληψη και αυτοοργανωμένο χώρο. Αυτοί που διώκουν και ποινικοποιούν κάθε αιστεία αντίστασης και κάθε φωνή ανυπακοής, αυτοί που φυλακίζουν φτωχοδιάβολους και αγωνιστές, αυτοί που στιβάζουν σε στρατόπεδα συγκέντρωσης μετανάστες και πρόσφυγες, αυτοί που περιφρουρούν και κανακεύουν τους τρασίδηλους φασίστες μαχαιροβγάλτες, αυτοί που επιβάλλουν με τη βία και το ψεύδος, με τον φόβο και τον τρόμο, τον κοινωνικό εκφασισμό, τη φτωχοποίηση και το ρήμαγμα των ζωών μας. Μιλούν για δημοκρατία αυτοί που εγκαθιδρύουν με ένα καθεστώς μόνιμης έκτακτης ανάγκης το σύγχρονο ολοκληρωτισμό. Κάτω τα χέρια από τις καταλήψεις, τους αυτοδιαχειριζόμενους χώρους και τις κινηματικές υποδομές. Η Βίλα Αμαλίας αποτελεί εδώ και 2 δεκαετίες ένα ζωντανό κύτταρο του καταληψιακού κινήματος, προωθώντας ένα διαφορετικό πολιτισμό από τον κυρίαρχο. Έναν πολιτισμό που βασίζεται στη συντροφικότητα, την αλληλεγγύη, την αυτοοργάνωση. Έναν πολιτισμό που εναντιώνεται στον ατομισμό, την ταξική διαστρωμάτωση, τον σεξισμό, την εμπορευματοποίηση των σχέσεων και της δημιουργίας, στον εθνικισμό. Έχει αποτελέσει σημείο αναφοράς της νεολαίας και της αντικουλτούρας της Αθηναϊκής Μητρόπολης με αναρρύθμιτες εκδηλώσεις πολιτικού και πολιτιστικού περιεχομένου. Προβολές, συζητήσεις, βιβλιοπαρουσιάσεις, θεατρικά, συναυλίες. Έχει αποτελέσει ένα έδαφος εντός του οποίου στείνονται και στεγάζονται κινηματικές υποδομές όπως η τυπογραφική κολεκτίβα Ρότα, προβάδικο, παιδικό στέκι και άλλα. Αντί να ακολουθούμε το στραφτερό τίποτα του lifestyle και του κέρδους, πραγματώνουμε και προτάσουμε το δικό μας πολιτισμό.
Αντί να παραμυθιαζόμαστε με την ανάπλαση και την ανάπτυξη του Αθηναϊκού Κέντρου, δηλαδή με την επέλαση του κατασκευαστικού κεφαλαίου πάνω στο σώμα αυτής της Μητρόπολης, επιλέγουμε να επισκευάζουμε και να διατηρούμε στη ζωή με τα ίδια μας τα χέρια ένα χώρο που τον πονάμε πολύ περισσότερο από όλους τους υπουργούς, από όλους τους αγγελείς, από όλους τους δημάρχους. Θέλουν να μας εξαφανίσουν από την πολυεθνική φτωχογειτονιά μας, γιατί αντί να μοιρολατρούμε για τη χαμοζωή που μας προσφέρουν, διεκδικούμε στην καθημερινότητά μας τη ζωή που μας κλέβουν. Αντί να φτύνουμε ρατσιστικό δηλητήριο, στεκόμαστε αλληλέγγυοι με τους απόκληρους και τους κυνηγημένους αυτού του κόσμου. Αντί να κανιβαλίζουμε τους ακόμα πιο κάτω και να συντασσόμαστε με τους φασίστες, χτίζουμε στις γειτονιές μας γέφυρες επαφής και συμβίωσης ντόπιων και μεταναστών. Ανοίγουμε χαρακόμματα ενάντια στα φασιστικά πογκρόμ, ορθώνουμε αναχώματα ενάντια στην επέκταση του ρατσιστικού απαρχάιντ. Γεννηθήκα και πήγα σχολείο πάνω στη Χούντα με δασκάλους και παπάδες, δοχές συγκοινωνούντα, ψυχές αβανωμένες, θεόρατες σκυλιές του έθνους του αθάνατου, τις μυρμηγκοφολιές. Το Σάββατο 22 Δεκέμβρη τα ξημερώματα, ο ανοιχτός κοινωνικός χώρος Ξαναντού, που βρίσκεται στην πόλη της Ξάνθης, χτυπήθηκε από το φασιστικό παρακράτο. Στις 5 το πρωί, θρασίδηλα καθάρματα προσπάθησαν με εμπρισμό να καταστρέψουν το Ξαναντού, αψηφώντας τον κίνδυνο στον οποίο έθεσαν τους γείτονες. Τη φωτιά έσβησε η πυροσβεστική που κλήθηκε από τη γειτονιά, η οποία έδειξε από την πρώτη στιγμή την αλληλεγγύη της. Η επίθεση αυτή δεν μας εξέπληξε. Είναι συνέχεια της στοχοποίησης που γίνεται το τελευταίο διάστημα από συγκεκριμένους χώρους του παρακράτους. Κόψει πόσο κι αν κόψει κεφάλια, γλώσσες και χέρια, ποτέ του δεν θα φτάσει να κόψει από τα αστέρια. Είναι όλα εδώ παππού, τον ίδιο κύκλο κάνουν, πλανιούνται εχθρά, πως ποτέ δεν θα πεθάνουν. Σκέψη κοινόχρηστη. Το Ξαναντού ενοχλεί τους φασίστες, ενοχλεί τους ρουφιάνους δημοσιογράφους και τους φίλους τους. Η επίθεση αυτή δεν ήταν τυχαία ούτε ξεκομμένη από τη γενικότερη επίθεση που δέχονται αυτόν τον καιρό οι καταλήψεις, οι κοινωνικοί χώροι και οι κοινωνικοί αγώνες από κράτος και παρακράτος. Κάνε με σου κάτι μεγάλη πόρα να τους πνίξω όλους μέσα στη δικιά τους σαπίλα σου πάνε να με κάνεις δράκο, να σας φυλάω τους φασίστες. Μονάχα εγώ πάντα σου σύνταγα να φτιάξεις ένα σπρώμαυρο σακάκι να φοράω με τις αυγείς τα φύλλα όπου μαθαίνε σου λέγα για να τους δεις πάω να γραφώ με το σερβό. Κάνε με σου κάτι. Σάββατο 12 Γενάρη, πορεία αλληλεγγύης, προπήλαια 12 η ώρα. Σαπίλα σου πάνε να με κάνεις δράκο, να σας φυλάω τους φασίστες. Μονάχα εγώ πάντα σου σύνταγα να φτιάξεις ένα σπρώμαυρο σακάκι να φοράω με τις αυγείς. Κάτω τα χέρια από τις καταλήψεις, τους αυτοδιαχειριζόμενους χώρους και τις κινηματικές υποδομές. Με το σερβό! Το κάψιμο του Ξαναντού δεν είναι κομμάτι κάποιας βεντέτας που επινοεί το κράτος και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δεν υπάρχει σύγκρουση δύο άκρων. Υπάρχει σύγκρουση δύο κόσμων. Του κόσμου της υποταγής, της μυσαλλοδοξίας, του χαφιετισμού και της ξεφτύλας. Με τον κόσμο του αγώνα και της αλληλεγγύης. Το Ξαναντού και ο κόσμος μας δεν είναι τα ντουβάρια για να καταστραφούν με τη φωτιά. Είναι οι άνθρωποι, οι σχέσεις και η θέληση για ένα κόσμο ισότητας και αλληλεγγύης. Και αυτό φάνηκε από την πρώτη στιγμή που σύντροφοι και συνταγωνιστές, όπως και η γειτονιά, στήριξαν με τα χέρια και το μυαλό τους το Ξαναντού. Και όσον αφορά το κτίριο, έτσι όπως το φτιάξαμε μέχρι σήμερα, έτσι θα το αποκαταστήσουμε. Με τα ίδια μας τα χέρια και με το δικό μας το κόπο. Η περίοδος των Χριστουγέννων έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην πραγματοποίηση της επιχείρησης στην ΑΣΟΕ. Στις 28 Δεκέμβρη πραγματοποιείται έφοδος των μπάτσων στον πανεπιστημιακό χώρο της ΑΣΟΕ με αφορμή την πάταξη του παραεμπορίου. Στα πλαίσια της κρατικής κατασταλτικής επιχείρησης συλλαμβάνουν 16 μετανάστες, μικροπολιτές και περαστικούς. Αφού ξεμπέρδεψαν με τους μετανάστες, σειρά είχαν οι αλληλέγγυοι. Πρώτο μέλημα της αστυνομίας στο εσωτερικό της ΑΣΟΕ να εισβάλλει στο αυτοδιαχειριζόμενο στέκι και να ανακαλύψει άνομα ευρήματα όπως κείμενα, αφίσες, έντυπο υλικό, βιβλιοθήκη και ό,τι σχετίζεται με την ελεύθερη διακίνηση ιδεών. Αυτά όμως αφήνουν παγερά αδιάφορα τα δελτία των 8. Αντιθέτως, σε πρώτο πλάνο τοποθετείται οτιδήποτε εξυπηρετεί τα επικοινωνιακά τους παιχνίδια. Ταυτόχρονα, σε γκρο πλάν,
τοποθετείται το στούντιο του αυτοοργανωμένου ραδιοφωνικού σταθμού Ραδιοζώνες Ανατρεπτικής Έκφρασης, που εκπέμπει από την ΑΣΟΕ στους 98 FM για το κέντρο και στην υπόλοιπη Αθήνα στους 93,8 FM. Οι ραδιοζώνες ανατρεπτικής έκφρασης λειτουργούν αδιάκοπα από το 2002. Η προσπάθεια δημιουργίας και λειτουργίας του ραδιοφωνικού σταθμού βασίστηκε στην αμφισβήτηση της διαμεσολάβησης σε οποιαδήποτε επίπεδο της ζωής, στο πάθος για ελεύθερη έκφραση και στην επιθυμία για επικοινωνία. Με δεδομένο ότι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ελέγχονται αποκλειστικά από οργανωμένα ιδιωτικά ή κρατικά συμφέροντα, θεωρήσαμε απαραίτητη τη δραστηριοποίησή μας προκειμένου να δώσουμε μια διέξοδο στις ιδέες και τα ρεύματα που αντιστρατεύονται το σύστημα και τους θεσμούς του. Σε αυτά τα πλαίσια, το χτύπημα στις ραδιοζώνες ανατρεπτικής έκφρασης βρήκε στόχο, γιατί ο σταθμός έχει επιλέξει να μεταδίδει τη φωνή των αγωνιζόμενων ανθρώπων, των αποκλεισμένων από τα καθεστωτικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Από τους αντιστεκόμενους μετανάστες έξω από την ΑΣΟΕ μέχρι τους πολιτικούς κρατούμενους, από τους εργατικούς αγώνες μέχρι την αυτοδιαχείριση στις γειτονιές, από την αντιπληροφόρηση στις μαζικές κινητοποιήσεις μέχρι τις εκδηλώσεις ενημέρωσης και αλληλεγγύης. Αν νομίζουν ότι χτυπώντας υποδομές του κινήματος θα κάμψουν τον αγώνα για αλληλεγγύη και ελεύθερη έκφραση, είναι γελασμένοι. Η ανάγκη της δημιουργίας και της αδιαμεσολάβητης έκφρασης δεν περιορίζεται από κανένα υλικό εξοπλισμό. Θα συνεχίσει να προκαλεί ρογμές στο τείχος της σιωπής που προσπαθούν να ορθώσουν γύρω μας. Σάββατο 12 Γενάρη, πορεία αλληλεγγύης, προπήλαια 12 η ώρα. Πορεία αλληλεγγύης, Σάββατο 12 Γενάρη, προπήλαια 12 η ώρα. Σάββατο 12 Γενάρη, πορεία αλληλεγγύης, στα προπήλαια 12 η ώρα. Πού είσαι τώρα, που σε ζητάνε οι καιροί για το ζήλο και την περίσσια σου γνώση. Πού είσαι τώρα, που η εποχή συγχωρεί και η περηφάνεια παντού έχει ενδώσει. Πού είσαι τώρα, σ' αυτές τις μέρες χρωστάς, κοιτά να βρεις κάτι από όσα έχεις τάξει. Τώρα που είσαι, από τα σίγουρα κοιτάς, σε ποια γωνιά του ουρανού έχεις αλλάξει. Την Τετάρτη, 9 Ιανουαρίου στις 9 και 20 το πρωί και στη συνέχεια της ανακατάληψης του κτηρίου της Βίλα Αμαλίας από δεκάδες συντρόφους, πραγματοποιήθηκε εισβολή από τα ΜΑΤ, ΕΚΑΜ και η ΜΕΤ χωρίς την παρουσία εισαγγελέα για την αποβολή των συντρόφων και συντροφισών και την εκένωση του κτηρίου. Μπορεί να είσαι σε μεγάλο τζίρο, μπορεί να είσαι μια φούσκα. Οι 101 σύντροφοι συντρόφισσες, παρά το δυσμενές της θέσης που τους τοποθέτησε το κράτος για αυτή την κίνησή τους, δίχως να σκύψουν σε καμία περίπτωση το κεφάλι, συγκροτήθηκαν συλλογικά και βγήκαν από την κατάληψη. Όχι φορτωμένοι όπλα, όπως το φαντασιώνονταν πολλοί παπαγάλοι των ΜΜΕ, με τη γροθιά τους ψωμένη και τη φωνή τους να αντυχεί. Σχεδόν παράλληλα με την εκκίνηση της Βίλα Αμαλίας, οι μπάτσοι κατόπιν εντολής Δημάρ προχώρησαν στην αποβολή και προσαγωγή περίπου 40 αλληλέγγυων συντρόφων και συντροφισών μας από τη συμβολική κατάληψη που πραγματοποιούνταν στα γραφεία της Δημάρ, υποστηρικτικά και αλληλέγγυα στην ανακατάληψη της Βίλα Αμαλίας και της εκ νέου εκένωσής της. Λίγες ώρες μετά την επανακατάληψη της Βίλα Αμαλίας και την κατάληψη των κεντρικών γραφείων της Δημάρ, πραγματοποιήθηκε εκδικητική έφοδος της αστυνομίας στην κατάληψη Πατησίων 61 και Σκαραμαγκά. Η τρικομματική κυβέρνηση, η μπάτσι και το Ναυτικό Απομαχικό Ταμείο είναι οι βασικοί υπεύθυνοι αυτής της επίθεσης. Θα μας βρουν μπροστά τους. Όλοι το Σάββατο, 12 Γενάρη, 12 η ώρα στα προπήλαια, στην πορεία αλληλεγγύης. Πού είσαι τώρα, σ' αυτές τις μέρες χρωστάς, κοιτά να βρεις κάτι από όσα έχεις τάξει. Τώρα που είσαι, από τα σίγουρα κοιτάς, σε ποια
γωνιά του ουρανού έχεις αράξει. Σάββατο 12 Γενάρη, πορεία αλληλεγγύης, Προπήλαια 12 η ώρα. Ένα πρωί θα ανοίξω την πόρτα και θα βγω στους δρόμους όπως και χθες. Και δεν θα συλλογένε παρά ένα κομμάτι από τον πατέρα και ένα κομμάτι από τη θάλασσα. Αυτά που μου άφησαν και την πόλη που της άφησα και τους φίλους μας που χάθηκαν. Ένα πρωί θα ανοίξω την πόρτα ίσια αλόησια στη φωτιά και θα βγω όπως και χθες φωνάζοντας φασίστες, στείνοντας οδοφράγματα και πετώντας πέτρες με ένα κόκκινο λάμπαρο ψηλά να γυαλίζει στον ήλιο. Θα ανοίξω την πόρτα κι είναι όχι πως φοβάμαι, μα να θέλω να σου πω πως δεν πρόλαβα και πως εσύ πρέπει να μάθεις να μην κατεβαίνεις στον δρόμο χωρίς όπλα όπως εγώ, γιατί εγώ δεν πρόλαβα, γιατί τότε θα χαθείς όπως κι εγώ έτσι αόριστα, σπασμένη σε κομματάκια από θάλασσα, χρόνια παιδικά και κόκκινα λάμπαρα. Κάτω τα χέρια από τις καταλήψεις, τους αυτοδιαχειριζόμενους χώρους και τις κινηματικές υποδομές. Ανοίξω την